Πότε μας προβληματίζει η σύντηση στη βρεφική ηλικία? Αρχικά μας προβληματίζει όταν το παιδί παρουσιάζει άρνηση λήψης τροφής, δηλαδή αρνείται να φάει το φαγητό του. Δεύτερον, μας προβληματίζει όταν παρουσιάζει σιτιστικές επιλεκτικότητες και τρέφεται με πολύ λίγα φαγητά. Τρίτον, αν δεν έχει γίνει μετάβαση από τις αλεσμένες τροφές στις πιο στερεές τροφές μετά το έτος. Τέταρτον, όταν αποκλείει ολόκληρες κατηγορίες τροφών όπως το κρέας, τα φρούτα, τα λαχανικά κτλ. Πέμπτον, όταν παρουσιάζει αισθητηριακές δυσκολίες και μπορεί να το ενοχλεί όταν λερωθεί με το φαγητό του ή να το ενοχλούν κάποιες μυρωδιές ή να ιδιάζει με τις πιο μαλακές ή σκληρές υφές. Τέλος, όταν δεν έχει κατακτήσει το κυκλικό πρότυπο μάσησης με αποτέλεσμα να δυσκολεύεται στη διαχείριση τροφών όπως το κρέας ή μεγαλύτερων κομματιών τροφής και πιο σκληρών.